700 επισκέπτες του Φεστιβάλ Βιβλίου απάντησαν στις ερωτήσεις του Συνδέσμου Εκδοτών Βόρειας Ελλάδας στην 29η διοργάνωση του θεσμού το Μάιο του 2010. Όπως προκύπτει από την έρευνα, το 83% των ερωτηθέντων είχαν επισκεφθεί ξανά στο παρελθόν το Φεστιβάλ Βιβλίου και οι μισοί από αυτούς αγόρασαν κάποιο βιβλίο από τα εκθετήρια του φεστιβάλ. Το Φεστιβάλ Βιβλίου έχει μια ανωδική πορεία, έχει καταγράψει θετικά στοιχεία και ότι έχει βοηθήσει σημαντικά την άνοδο και την προβολή του ελληνικού βιβλίου. Αυτός ο θεσμός έχει καταξιωθεί και υλοποιείται και χρήματα από τους εκδότες, από τις Θεσσαλονικής, χωρίς τη βοήθεια κάποιου κρατικού φορέα. Στην ερώτηση πόσα βιβλία διαβάσατε τον τελευταίο χρόνο, το 60% των επισκεπτών του Φεστιβάλ Βιβλίου απάντησε 1 έως 5 βιβλία, ενώ περισσότερα από 20 βιβλία διάβασε το 11,4%. Ξένη λογοτεχνία διαβάζει το 53% των αναγνωστών, έναντι 52% που προτιμά την ελληνική λογοτεχνία. Η οικονομική κρίση, ωστόσο, σύμφωνα με τους εκδότες, δεν έχει επηρεάσει σημαντικά την αγορά του βιβλίου. Αυτό που είναι παρήγορο για μας τους εκδότες, αλλά και για το βιβλίο το ίδιο, είναι ότι ενώ η πανελλαδική έρευνα, την οποία την λαμβάνουμε πάρα πολύ σοβαρά, μετρά 28% μείωση σε όλα τα εμπορικά προϊόντα στην κατανάλωσή τους, το βιβλίο στέκεται στο 17%. Αντιλαμβάνεται ο κόσμος ότι κρατά άμυνες ακόμη το βιβλίο. Από τη δημοσκόπηση τέλος προκύπτει ότι οι γυναίκες διαβάζουν περισσότερο από τους άνδρες και προτιμούν την ελληνική λογοτεχνία. Το 61% αγοράζει βιβλία από τις μεγάλες αλυσίδες βιβλιοπωλείων, ενώ έχει σχεδόν εκλείψει η πώληση βιβλίων από πλασιέ.